Γεια σας φίλοι μου, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να κατεβάζουμε ένα hack για να σπάμε κωδικούς Wi-Fi. Ανοίγουμε το Mediafire και κατεβάζουμε το Wi-Fi hack by Marios. Πατάμε εδώ download. Πατάμε αποθήκευση, εγώ επειδή το έχω κατεβάσει θα πατήσω άκυρο. Μετά θα μας το ανοίξει εδώ. Θα πατήσουμε να το φτιάξουμε εδώ. Και μετά θα το βρείτε στις λήψεις, λογικά στις λήψεις. Εγώ το έχω περάσει σε ένα φάκελο. Εδώ. Θα σας δείξω εδώ πέρα, πατάμε εδώ πέρα το ίντερνετ. Πατάμε hack it. Επειδή σε μερικά δεν πατάς hack it, έχει εδώ πέρα το κωδικό. Τον αντιγράφουμε. Πάμε εδώ. Το πατήσουμε ιδιότητες. Να σας δείξω ότι είναι ο κωδικός. DS 028 EE 68 S28. Το πρόγραμμα αυτό δουλεύει κανονικά. Τα μερικά μπορεί να μην τα σπάει. Αυτά είχα να σας δείξω αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο μου. Γεια σας.